Να σου πω. Έχεις κανένα θέμα για το επεισόδιο? Ωραία, φίλε. Άκου να σου πω, δεν μου τα έχει φέρει εύκολα η ζωή. Οκ, έχω θέματα, ρε φίλε, γενικά. Όλα ξεκίνησαν όταν αποφάσισα να κάνω podcast με τον Κωνσταντίνο, ρε φίλε. Ήταν ένα κρύο βράδυ το Αυγούστου. Αύγουστο δεν ξεκινήσαμε. Νομίζω, ναι, αλλά δεν θυμάμαι αν ήταν βράδυ. Ένα κρύο βράδυ το Αυγούστου. γιατί έτσι λειτουργεί ο Αύγουστος, έχει κρύα βράδια. Και αποφάσισα να ξεκινήσω κάτι το οποίο ήταν τόσο μπροστά στην εποχή του, που λεγόταν podcast. Και τότε το λέγανε αυτό που είναι σαν ραδιόφωνο. Και τώρα έτσι όλο. Θα σε αφήνω να δω μέχρι πού θα φτάσει. Θέλω να δω τι μπορεί να σκαρφιστεί. Όχι, εντάξει, γενικά εντάξει. Ας μην επεκταθούμε στα πράγματα τα οποία με προβληματίζουν. Οκ. Λοιπόν, έχω μία απορία. Ναι. Και δεν θέλω να ρωτήσω πώς μου ήρθε, αλλά έχω μία απορία. Περίπου προβληματισμός, απορία, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς θα το διατυπώσω σωστά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, είμαι εδώ. Θα κάνω όμως την απόπειρα να το διατυπώσω. Λοιπόν, πόσο παράξενο είναι το γεγονός, έτσι, αν κάτσεις να σκεφτείς ότι κάποιος πρέπει να το έκανε πρώτος, ρε φίλε. Θα μου πεις τι, θα σου πω. Διάφορα πράγματα. Ναι. Ένα από αυτό είναι πώς ανακαλύψαμε ότι οι αγελάδες βγάζουν γάλα. Πώς σου ήρθε αυτό, ρε φίλε? Σου είπα να με ρωτήσεις, δεν σου απαντήσω. Πώς ανακαλύψαμε ότι οι αγελάδες βγάζουν γάλα? Δεν έπρεπε κάποιος. Δηλαδή, ο πρώτος που το ανακάλυψε δεν πήγε στην αγελάδα, της πήρε τα μαστάρια, ξεκίνησε να τα τραβάει. Όχι, θεωρώ ότι παρατηρήσαμε τα μικρά αγελαδάκια, τα οποία δεν λέγονται μικρά αγελαδάκια και λέγονται, είμαι σίγουρος, κάπως αλλιώς, τα οποία δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Και δεν θα το ψάξω κιόλας, έτσι, δεν με νοιάζει καν. Να πίνουν γάλα από εκεί και λέμε, ωραία, θα ήταν να πιούμε κι εμείς λίγο από εκεί. Αυτό θεωρώ ότι έγινε. Ωραία, εγώ θεωρώ ότι κάποιος πήγε και απλά τράβηξε τα μαστάρια και ανακάλυψε ότι βγάζουν γάλα. Αφού θα είδε και τα άλλα μικρά γελαδάκια να πίνουνε. Και έτσι. Ή μπορεί αυτό να το είπε ως δικαιολογία. Ναι. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι έχουμε ανακαλύψει πολλά πράγματα και πρέπει να ευχαριστούμε τους ανώμαλους ανθρώπους που για άλλο πήγανε και άλλο καταφέρουν και βρήκανε. Δηλαδή, γιατί πήγανε, δηλαδή, για να βρει? Δεν κατάλαβα. Δεν μπορώ να. Ό,τι κατάλαβα. Αν δεν κατάλαβα. Ξέρεις δηλαδή τώρα και δεν το λες? Όχι, δεν ξέρω, αλλά θεωρώ ότι κάπως έτσι θα πήγε. Τώρα φυσικά δεν είχα σκεφτεί τη κανονική λογική, τη δικιά σου, που μάλλον αυτό έχει γίνει. Ότι παρατηρήσανε και έτσι το κάνουνε. Εγώ για λόγο σκέφτηκα ότι υπήρξε κάποιος ανώμαλος ο οποίος πήγε τράβηξε και ανακάλυψε ότι βγαίνει γάλα. Εγώ θεωρώ πάρα πολύ lame και πάρα πολύ άσχημο αυτό το πράγμα το οποίο έγινε το 1727. Όχι, δεν έγινε το 1727. Κάποια ημερομηνία γύρω στο 1700 κάπου. Ναι. Ωραία. Όπου ο Ισαάκ Νεύτων ανακάλυψε τη βαρύτητα. Ήταν πάρα πολύ lame, γιατί θα ήταν πολύ ωραίο αν δεν είχαμε τη βαρύτητα και να πετάγαμε όπως έκαναν πριν το 1700, ρε παιδί μου. Που πετάγανε σαν άνθρωποι. Και αυτός πήγε τώρα μία μέρα και ανακάλυψε τη βαρύτητα και αναγκαστικά τώρα είμαστε όλοι κουμπωμένοι στο έδαφος. Είναι δυνατόν? Ωραία. Πάρα πολύ lame. Δεν θα ήταν πολύ ωραίο να πετάμε? Κυριολεκτικά το κάτσε να πεταχτώ στο περίπτερο θα είχε άλλη ερμηνεία. Κάτσε να πεταχτώ στο περίπτερο. Κοίτα, θα ήταν ωραίο να πετάμε, αλλά αν πετάγαν όλοι, δηλαδή αν αυτό ήταν το normal, τότε δεν θα εντυπωσιαζόμασταν που πετάμε. Ωραία, θα σου πω, ρε φίλε. Θα ήταν normal, αλλά θα γινόντουσαν τα πράγματα πιο γρήγορα. Θα πεταγόσουνα τσακ μπαμ. Και τσακ και μπαμ. Θα γινόντουσαν πιο γρήγορα. Γιατί αν όλοι πετάγανε, δεν θα είχαμε κίνηση στον ουρανό. Όχι, ρε φίλε, γιατί. Θα μου πεις για το επίπεδο τώρα. Και καλά, άλλος ναι, ρε φίλε, θα πέταξε από πάνω. Ναι, ρε φίλε. Ξέρω εγώ, οι ηλικιωμένοι που θα οδηγάγανε τα φτερά τους θα πήγαιναν πιο χαμηλά. Ενώ εμείς οι γρήγοροι και νέοι θα πετάγαμε ψηλά. Ναι, αλλά θα μπορούσαμε να πετάξουμε μέχρι ένα σημείο. Γιατί μετά έχουμε το πρόβλημα με το οξυγόνο. Άρα αναγκαστικά θα ήμασταν περιορισμένοι. Άρα θα είχαμε κίνηση. Όχι, δεν με κερδίζει, ρε φίλε. Ο Άιζακ Νιούτον φταίει. Ο οποίος παρεμπιπτόντως το ξέρεις ότι όλοι το λένε Ισαάκ, ενώ είναι Άιζακ. Το ξέρεις αυτό? Στα ελληνικά πώς είναι? Όχι, δεν είναι. Άιζακ το λένε τον άνθρωπο, το φωνάζανε. Αλήθεια, αν το γκουγκλάρει, το θυμάμαι. Το θυμάμαι παλιά αυτό. Δεν χρειάζεται να το γκουγκλάρω. Σε πιστεύω, είσαι πάρα πολύ πιστικός. Ωραία, και ελπίζω να μην ξεφτυλίστηκα τώρα, αλλά θυμάμαι, ρε φίλε, ότι μου είχε κάνει εντύπωση ότι όλοι τον λέγανε Ισαάκ και μετά κάπου είχα διαβάσει ότι η σωστή προφορά που ήταν Άιζακ και όχι Ισαάκ. Και την Nike τη λένε Nike.
Μπράβο, ρε φίλε. Παρεμφέρειες πράγμα. Το οποίο Ναι. είχα πρόσφατα συζήτηση και δεν με πιστεύαν. Νομίζαν ότι έκανα πλάκα όταν τους είπα ότι κανονικά λέγεται Nike. Και ως επιχείρημα μου δώσανε τους πολιτές στα καταστήματα που είχαν πάει, ξέρω εγώ, για να πάρουν παπούτσι και το λέγανε Nike. Και μου λέει, γιατί το λένε Nike? Γιατί είναι βλαχάρες. Πού να ξέρουν αυτές τώρα. Εμείς οι σπουδαγμένοι στα εξωτερικά, να πούμε στις Νέες Υόρκες και στα. Και πού αλλού. Και στα Λος Άντζελες, ας πούμε. Και πες και κάτι ακόμα cool. Λονδίνο, ξέρω εγώ. Και στο Λονδίνο. Όχι, στο Λονδίνο τη λένε Nike. Και στο Λονδίνο, ναι. Και στα Λονδίνο. Δεν λένε, αφού αυτή είναι η ονομασία της κανονικά. Εμείς που είμαστε γερημένοι στην Piccadilly τη Square. Λοιπόν, τα λέμε Nike. Έτσι λέγονται, έτσι. Δηλαδή, εσύ πήγαινε στην Piccadilly τη Square και ζήτα Nike να δω αν θα σου δώσουν, ρε φίλε. Βασιζόμαστε πάντως πάρα πολύ στο γεγονός ότι, βασικά όχι, θεωρούμε ότι οι πολιτές ξέρουν τι πουλάνε. Ξεχνάμε ότι και αυτοί απλά πάνε εκεί σχεδόν υποχρεωτικά, ξέρω εγώ, η δουλειά τους, δεν χρειάζεται να κάτσουν να ψάχνονται για τα πράγματα που πουλάνε. Όχι, εγώ θεωρώ ότι το ξέρουν. Απλά δεν θέλουν, ρε φίλε, να σε κάνουν να νιώσεις άσχημα. Ναι, να σε διορθώσουν και να το παίξουν έξυπνο. Δηλαδή, θα λέγεις τώρα να σε διορθώσει και να λέγεις δεν θα τον έβριζες μέσα σου. Λίγο. Θα έλεγα. Εντάξει, που νομίζω ότι βρίσκεις, ξέρω. Αυτό λες και Nike να βγουν. Αυτός προσπαθεί να σε πείσει να αγοράσεις το Nike προϊόν. Και εσύ, όταν θα σε διόρθωνε, θα ήσουν πώς το λένε, biased. Και δεν θα. Βλέπεις, είμαι από την Piccadilly τη Square τώρα. Βγαίνει όλο το. Βγαίνει όλο το πανεπιστήμιο του Cambridge από μέσα μου. Και αυτό είναι, φίλε. Δεν έχω άλλο επιχείρημα. Εντάξει, με έπεισε πάλι. Δεν ξέρω, σήμερα. Αν θες δηλαδή, να μου πεις και για κάτι άλλο, τώρα που κυλάει. Δηλαδή, αν θες να σου δώσω το σπίτι μου, πες το τώρα. Όχι, ρε φίλε, εντάξει, δεν θα ήθελα να μου δώσω σπίτι σου. Ξέρεις τι θα ήθελα όμως? Για πες. Να μπει ο κόσμος και να κάνει like στο Instagram. Δεν θα τον έρχεται. Στο Instagram, στο Facebook, στο site, μωρέ, να μπουν στο TikTok. Πού να μπουν τώρα? Αυτά, μωρέ, ξέρεις. Αν γκουγκλάρουμε εμείς χάσιμο χρόνο, λοιπόν, αν πατήσετε χάσιμο χρόνου στο Google, θα βγάλει ένα τραγούδι που λέγεται χάσιμο χρόνο. Ωραία. Με λίγα λόγια, βρείτε στο χάσιμοχρόνο.com ή βρείτε μας στο Χάσιμο Χρόνο podcast στο Instagram και στο Facebook. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like, comment, subscribe, reply, share με τους φίλους σας. Στείλτε μας καμιά φωτογραφία που ακούτε podcast ή όχι καμιά άλλη φωτογραφία. Αυτά. Ναι, ωραία. Και να πούμε και κάτι, επειδή βλέπω ότι έρχεται συνέχεια καινούριος κόσμος. Να πούμε και κάτι στους καινούριους που έρχονται. Εδώ πρέπει να πούμε κάτι στους καινούριους που έρχονται. Ωραία. Κάτι στους καινούριους που έρχονται. Μπράβο, ωραίο. Αυτό είναι που ακούτε. Αυτό είναι που θα ακούτε. Ένα χάσιμο χρόνο. Λοιπόν, περνάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, αρκετοί βάζουν το podcast και τα ακούνε το βράδυ που ξαπλώνουν για να κοιμηθούν. Ωραία. Το κάνουν και με εμάς. Με έχουν ενημερώσει, το κάνουν και με εμάς. Λίγο παράξενο το γεγονός ότι ακούν τις φωνές μας για να κοιμηθούν, αλλά οκ. Ναι. Και σε ρωτάω εγώ τώρα. Ξύπνα! Μην κοιμάσαι, να πούμε. Δεν υποτίθεται ότι υπάρχουν κάτι τεχνικές και καλά που βάζεις και ακούς audio, κάτι χυπνώσεις και τέτοια, τα οποία και καλά μαθαίνεις πράγματα στον ύπνο σου. Όταν και καλά τα βάζεις και τα ακούς στον ύπνο σου και τέτοια. Έχεις υπόψη τι λέω ή ακούγομαι τώρα πλάκα τελείως? Όχι, ξέρω τι λες. Ωραία. Δηλαδή, τα άτομα που κάτω και μας ακούνε στον ύπνο τους, μπορούμε να κάτσουμε να τους υπνοτίσουμε και να ξεκινήσουμε να λέμε διάφορα πράγματα. Μπορούμε να τους μιλήσουμε για τον χριστιανισμό. Θέλεις να τους μιλήσουμε για τον χριστιανισμό? Εντάξει. Ο χριστιανισμός είναι μια μονοθεϊστική θρησκεία η οποία βασίζεται στη ζωή και στη διδασκαλία του Ιησού Χριστού. Και συγκαταλέγεται στις αμβραϊκές θρησκείες. Περίμενε λίγο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πώς γίνεται κάθε φορά που κάνουμε επεισόδιο και πιάνουμε κάτι τελείως random, να έχεις ανοιχτό, ρε φίλε, το Wikipedia ή ότι έχεις ανοιχτό και να κάτσεις να διαβάζεις τον ορισμό? Ωραία, δεν θα ήταν λίγο περίεργο όμως να το ξέρω? Ωραία, το ξέρεις. Εσύ δεν ξέρεις ότι ο χριστιανισμός είναι μονοθεϊστική θρησκεία και βάζεται στη ζωή και τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού? Αυτό όντως, ρε φίλε, το ήξερα. Άντε καλά, με έπεισες. Βλέπεις, ρε φίλε. Λοιπόν, το σπίτι σου θα μου το δώσεις? Εντάξει, ρε φίλε, με έπεισες. Ωραία, ευχαριστώ. Πάρ' το για το σπίτι, ξέρω εγώ τι άλλο να σου πω. Έχω και ένα σκυλί, το θες? Όχι, γιατί έχω και εγώ μερικά στην περιοχή μου και γαβγίζουν και μπορεί και να ακούγεται και στο podcast ότι γαβγίζουν μερικά σκυλιά. Αλλά τι να κάνω που τα αγαπώ.
Λοιπόν, θες να σου πω τρόπο να χάσει κιλά? Δεν σε λέω χοντρό αυτή τη στιγμή. Θέλω, ναι, είναι ένα. Ένιωσα λίγο. Το ένιωσα αυτό. Δεν σε λέω χοντρό. Το ένιωσα. Ναι, ωραία. Απλά σε ρωτάω αν θες να χάσει κιλά. Μπορώ να σου πω κυριολεκτικά αν είναι πολύ γρήγορο. Καλά, δεν ξέρω αν είναι γρήγορο. Μπορώ να σου πω. Κοίτα, είναι μερικοί άνθρωποι που θέλουν να πάρουν κιλά όμως. Θα μου πεις και πώς να πάρω, αν θέλω. Ναι, να σου πω και πώς να πάρεις. Πες να χάσω, εντάξει, αν και εντάξει, είμαι καλά με τα κιλά μου, εντάξει. Ωραία, εγώ στο δίνω τον τρόπο και κάνω τι θες. Ναι, ωραία. Για το πώς να πάρεις κιλά, παλιά αυτό που πρότεινα γενικά ήταν το να παίρνεις σουβλάκια. Τώρα που κάνω 3-20, είσαι για να χάσεις κιλά. Δεν λέει, είναι για τα τώρα που τα πήρατε, τα τρώγατε με 2 ευρώ σουβλάκια, τώρα θα τα χάσετε, κύριοι. Κυρίες. Λοιπόν, ο γρήγορος τρόπος για να χάσεις κιλά. Ωραία. Είσαι έτοιμος? Είναι κάτι το οποίο σου αρέσει πάρα πολύ να κάνεις. Άμα βλέπεις τρομακτικές ταινίες, χάνεις αρκετές θερμίδες όσες χάνεις αν κάνεις 30 λεπτά περπάτημα. 30 λεπτά περπάτημα. Ναι. Και καθώς το είπα αυτό, σκέφτηκα ότι μια ταινία είναι 1,5 ώρα. Οπότε πρέπει να βαριέσαι πάρα πολύ να βγεις από το σπίτι σου για να προτιμήσεις να βάλεις ταινία για να χάσεις κιλά. Αλλά από εκεί. Δηλαδή, ποια να βάλω να δω, ρε φίλε? Το Conjuring, ξέρω εγώ. Πώς λέγεις ελληνικά το Conjuring? Γιατί εγώ δεν γνωρίζω. Όχι, γνωρίζω γιατί είμαι από την Οξφόρδη, συγγνώμη. Το 1, το 2 ή το 3, ρε φίλε. Λατρεύω το κάλεσμα. Βασικά ψέματα. Έχω δει, φίλε, νομίζω το 2. Έχω δει το 2. Μπορεί να έχω δει το 2. Κοίτα, σαν το 1 δεν έχει. Το 1 ήταν πάρα πολύ καλό. Ωραία. Το 3 δεν ήταν καθόλου καλό. Το 2 ήταν έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι προς καλό. Οπότε βάλω δε στο 1. Ωραία. Θα βάλω εγώ το 1 που δεν το έχω δει το 1. Και έχω δει το 2. Και αυτό. Εντάξει. Δεν έχω κάτι για να πάρεις κιλά. Δεν μου έρχεται κάτι. Ήταν αυτό με τα σουβλάκια, αλλά 3-20 σουβλάκι. Ωραία. Ο τρόπος για να πάρετε κιλά είναι να τρώτε ταχίνι. Υπάρχει κάποιο λογοπαίγνιο εδώ πέρα που. Πήγα να πω πώς μιλάς έτσι, αλλά μετά σκέφτηκα ότι εντάξει είναι πολύ ρηχό αστείο, ρε παιδί. Πολύ ρηχό αστείο. Δεν κάνουμε τέτοια πράγματα εδώ πέρα. Πίσω λοιπόν στην επικαιρότητα, που είναι ένα πράγμα το οποίο μας απασχολεί και ταλανίζει γενικά την κοινωνία μας, ένας ακόμα ράπερ, γνωστός τράπερ και. Γνωστός και ο στάπερ. Γνωστός και ο στάπερ. Γνωστός και ο στάπερ, βέβαια. Ναι. Συνελήφθη. Συνελήφθη και. Ναι, για ποιο λόγο? Έχω συγκλονιστεί εγώ. Ως Αλέξανδρος. Φέρτε με ένα σύννεφο να πέσω. Ναι. Δεν ξέρω και εσύ, φίλε Κωνσταντίνα, αν έχεις συγκλονιστεί. Πάρα πολύ. Αρκεί να μάθω πρώτα ποιος είναι. Είναι ο Τρανός. Τι λες τώρα? Ναι. Απίστευτο. Ακριβώς. Δεν το πιστεύω. Επειδή, λοιπόν, ο Τρανός που έχει όλη τη δισκογραφική. Δισκογραφική τι? Έχει όλη τη δισκογραφική συλλογή με μόνο τραγούδια που έχουν κάνει hit και παίζουν ακατάπαυστα στα κλαμπ, όπως Θέλει όπλο ο μικρός, θέλει να γίνει άντρας. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται το τραγούδι αυτό. Διακοπές στην Ήμπιζα, γνώρισα μία μπιπ που είναι μπιπ. Ναι. Κάτσε να θυμηθώ. Είναι και, το μαύρο γυαλί, όπλο κάτι λέει. Και γενικά μιλάει για όπλα. Και μάντεψε τον πιάσανε για όπλοκατοχή. Απίστευτο. Τρομερό. Είναι απίστευτο. Και δεν θεωρούμε δηλαδή ότι αυτό είναι απλά για να προμοτάρει τον εαυτό του. Ρε φίλε, πλέον έχω αρχίσει να πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ cool να σε πιάνει αστυνομία. Δηλαδή είναι πλέον ένα τόσο λάθος αυτό που είπα. Ναι. Ήταν πάρα πολύ λάθος. Ήταν πάρα πολύ λάθος. Αλλά για πες. Αν είσαι τράπερ δηλαδή, θεωρώ ότι πλέον είναι must να σε έχει πιάσει αστυνομία. Ωραία. Αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι κακός στη δουλειά σου. Όχι ως τράπερ, στην άλλη δουλειά. Δεν ξέρω. Όλους τους έχουν πιάσει, ρε φίλε. Όλοι. Το light δεν έχουν πιάσει. Θεωρείς ότι οι δισκογραφικές τους έχουν συμφωνία με την ελληνική αστυνομία? Δηλαδή λειτουργεί ως η ελληνική αστυνομία ως influencer? Πώς είναι οι εταιρείες που πληρώνουν influencers και τους διαφημίζουν? Κάτσε καλά στην καρέκλα σου, γιατί τώρα μου έσκασε το πιο μεγάλο. Κάτσε. Περίμενε. Ωραία. Ναι. Γιατί τώρα μόλις έσκασε η ιδέα, μου έδωσε την ιδέα για το μεγαλύτερο conspiracy theory το οποίο υπάρχει. Και τους 3 ράπερ που γνωρίζω ότι έχουν πιάσει η αστυνομία, πλέον ανήκουν και οι 3 στην ίδια δισκογραφική. Ωραία. Λοιπόν, άκουνα να πω, ο Light μαζί με έναν άλλον που δεν θυμάμαι το όνομά του, ο οποίος τον είχαν πιάσει γιατί actually μαχαίρωσε κάποιον. Actually, δηλαδή κάποιον μαχαίρωσε και τον πιάσανε. Δεν ξέρω γιατί γελάμε, δεν θα πρέπει να γελάμε αυτά. Σύννεφα, ας πούμε. Ήταν στην ίδια δισκογραφική.
Και ο Τρανός δεν ήταν πριν. Και υπογράφει τη δισκογραφική αυτήν, την Capital. Και τώρα το πιάσανε. Με το που υπέγραψε το πιάσανε. Ωραία. Άρα, το βλέπεις εδώ. Άρα συμφωνούμε με το γεγονός ότι χρησιμοποιούν την ελληνική αστυνομία. Όχι, δεν τη χρησιμοποιούν. Συνεργάζονται με την ελληνική αστυνομία για marketing. Είναι influencers. Η ελληνική αστυνομία είναι influencers. Είναι influencers, φίλε, γιατί έχουν και Facebook, social media και Instagram και τα λοιπά. Και ανεβάζουν καλημέρα παιδες, τι λέει. Πιάσαμε ναρκωτικάκια. Κοίτα τα. Ανεβάζουν κάτι κριντζοφός, τι αλήθεια είναι. Όχι ακριβώς έτσι είναι, αλλά ανεβάζουν κάτι κριντζοφός. Καλημέρα πολίτες Έλληνες. Έχουμε πιάσει εδώ κάτι ανθρώπους, εγκληματίες. Κοίτα τους. Τσέκαρε εδώ τι παίζει. Και είναι ο Τρανός. Ναι. Που έχει πιάσει όπλο κατοχή. Και μετά ανέβασε και story λέγοντας χαχα, με πιάσανε, αλλά δεν βρήκανε το άλλο που το είχα σταμάξει. Και μετά πήγαν και δηλαδή, έγινε χαμός με αυτό. Και του κάλεσε αστυνομία μέσα και του λένε τι είναι αυτό που είπες. Περίμενε, όντως. Ναι. Γιατί ρε φίλε, τον πιάνουνε, το κάνουνε καταγγελία, δεν ξέρω, και καταδικάστηκε κάτι 10 χρόνια και καλά. Όχι 10 χρόνια, 10 μήνες. 10 χρόνια, ναι, καλά πήγε αυτό. 10 μήνες για τέτοιο. Και πρόστιμο για απλοκατοχή. Και μετά βγήκε και έκανε αυτό το story. Θα του λένε ρε αδερφέ, εδώ πέρα τι έχεις κάνει. Έχεις κι άλλο, για να δω τι έχεις. Και βγήκε και είπε ότι ήταν ένα αστείο μεταξύ μας. Έτσι είπε. Και το μεταξύ μας είναι Instagram story, ξέρω εγώ, που έχει δεν ξέρω πόσοι χιλιάδες followers, ας πούμε. Άρα, μήπως να πληρώσουμε για εμείς την ελληνική αστυνομία να μας διαφημίσει. Λες. Όταν τους πιάνουν, λες θα έχουν κάποια βιντεάκια. Δηλαδή, όταν τον πιάσανε, ρε φίλε, για απλοκατοχή, δεν θα βάλε κάποιος κάφρος από πίσω, ρε φίλε, το θέλει όπλο μικρός και να τον τραβάει, ξέρω εγώ, βίντεο. Εννοείται. Αρχικά πόσα μην έχουν βγει με το όπλο θέλει. Αρχικά το top comment και το top like όπου υπάρχει αυτό το post είναι από κάτω το θέλει όπλο μικρός. Θέλει να γίνει άντρας. Φαντάζομαι τώρα έναν άνθρωπο που δεν έχει ιδέα για τι πράγμα μιλάμε. Καλά, τα είπαμε όλα αναλυτικότατα. Ισχύει. Δηλαδή δεν έχουμε δώσει τόση ανάλυση σε σοβαρά θέματα και δώσαμε σε αυτό που εντάξει είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αυτό πήγα να σου πω. Δηλαδή, τι πιο σοβαρό από τη σύλληψη του Τρανού, η οποία έχει συγκλονίσει το Πανελλήνιο, θα έλεγε κανείς. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα πιο σοβαρό. Πέρα από το. Όχι, μπορώ. Βγάλαμε τις μάσκες. Βγάλαμε τις μάσκες. Ωραία. Το είπα. Boom. Ωραία, χθες δεν κόλλαγε. Σήμερα, όχι. Χθες κόλλαγε, σήμερα δεν κολλάει. Στο δικό μου δεν χωράει, στο δικό σου κολυμπάει. Ναι. Χθες κόλλαγε, σήμερα δεν κολλάει. Και θα σου πω και την εμπειρία μου ότι πήγα σε μαγαζί, γνωστή αλυσίδα ηλεκτρονικών πραγμάτων. Μέχρι και εσύ γελάς. Με τις βλακίες που λες μέχρι και εσύ γελάς. Ναι, αφού τα ελληνικά είναι πεπέγκα language είναι να πούμε. Τι να πω. Δεν ξέρω. Τι να πω. Πες το μαγαζί να τελειώνουμε. Ωραία, πήγα στα public και μπήκα μέσα. Οι μισοί φοράγανε, οι άλλοι δεν φοράγανε. Όλοι κοιταζόμασταν έτσι λίγο αμήχανα. Δηλαδή, γιατί δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Ναι, τώρα φοράς, δηλαδή, φοράς. έχω μπει τώρα εδώ, με βλέπεις. Δηλαδή μπαίνω και ρίχνω eye contact σε άνθρωπο που φοράει μάσκα πολιτή. Και είμαι σε φάση να μου πει τώρα κάτι και έρχεται κοντά μου και λέω αυτό ήταν την μπάτσα. Και μου λέει, μπορώ να σας βοηθήσω. Και έρχεται και βλέπω από άλλον εργαζόμενο, ο οποίος δεν φόραγε. Και τελικά με βοήθησε αυτός που δεν φόραγε, μάλλον. Όχι, μάλλον. Με βοήθησε. Ναι, δηλαδή. Δεν ξέρω γιατί, μάλλον. Είναι για να κάνουν να νιώσουν όλοι ότι ανήκουν, ρε παιδί μου. Αυτοί που δεν φοράνε μάσκα θα τους εξυπηρετούν αυτοί που δεν φοράνε μάσκα. Αυτοί που φοράνε, αυτοί που φοράνε μάσκα. Λοιπόν, κοίτα. Εγώ το έπαθα αυτό με το σούπερ μάρκετ. Αλλά προς υπεράσπιση μου, νιώθα πάρα πολύ παράξενο να τον πήγα. Οπότε έβαλα μάσκα στην αρχή, μέχρι να καταλάβω τι γίνεται. Γιατί θυμάμαι κάθε φορά που βγάζανε κανόνες για το αν θα βάζεις μάσκα, αν εμβόλια το ένα το άλλο. Τα σούπερ μάρκετ, μέσα μαζικής μεταφοράς και τέτοια ήταν συνήθως σε άλλη κατηγορία, από μόνα τους. Δηλαδή λέγανε ειδικά πράγματα για σούπερ μάρκετ. Και λέω, έχουμε βγάλει τις μάσκες από παντού ή στα σούπερ μάρκετ πρέπει να φοράς. Και μετά σκεφτόμουν, και ποιο το νόημα να φοράς στα σούπερ μάρκετ, αν δεν φοράς όλα τα υπόλοιπα καταστήματα. Και κοίταγα τριγύρω μου και όλοι τα μήνες φορούσαν μάσκα. Και λέω, μάλλον πρέπει να φοράς. Και δεν την είχα βγάλει. Και πάω πίσω προς το χασάπικο να πάρω κάτι κρέατα και τον βλέπω χωρίς μάσκα. Και λέω, δεν χρειάζεται να τη φοράς. Πάω και την έβγαλα. Πρέπει να φοράς στα φαρμακεία. Αυτό είναι που γνωρίζω. Πρέπει να φοράς στα φαρμακεία.
Στα φαρμακεία πρέπει να φοράς. Τώρα δεν ξέρω πού αλλού πρέπει να φοράς, ρε φίλε. Δεν μπορώ να θυμηθώ αν είχα κάνει rant για τα φαρμακεία με τα rapid test. Δεν θυμάμαι αν είχα κάνει. Αλλά και να είχα κάνει. Εντάξει, δεν θα ξανακάνω. Όχι, δεν θα ξανακάνω. Αυτό που. Ναι, είναι σαν να έκανα. Είναι σαν να έκανα. Ωραία. Είναι αυτό που πλήρωνες λιγότερα λεφτά και σε κλέβανε μετά και σου λέγανε, ξέρω, κοίτα εκεί δεξιά και σου πέραν το πορτοφόλιο από την αριστερή. Θα μπορούσαν να κάνουν και αυτό. Θα μπορούσαν να κάνουν και αυτό. Πολύ άντα. Ωραία. Ξύπνα! για να μην χαμηλώνετε τις αμυνές σας. Γιατί ξέρω ότι μερικοί πάτε να κοιμηθείτε. Και εδώ γίνεται χαμός. Γιατί έχουμε κι άλλο θέμα. Για πες. Λοιπόν, έχω να πω ότι το επόμενο επίκαιρο θέμα, το οποίο δεν το είχαμε σχολιάσει κιόλας καθώς γινόταν. Και γινόταν για πόσο, 6 εβδομάδες. Γινόταν για αρκετό καιρό. Όντως. Λοιπόν, είναι με τον Γιάννη τον Ντεπ και την Αμβέρ την ακουστή. Την ακουστή. Έτσι, μπράβο. Κατά κόσμον Τζόνι Ντεπ και τη Χέρντ. Λοιπόν, εντάξει, κοίταξε να δεις. Είχα μία άποψη ότι είναι τρελή. Ναι. Γιατί κάτι είχε πει κι αυτός. Αλλά όχι τόσο τρελή. This girl is crazy. Cray. Κοίταξε να δεις. Ναι. Λίγο υπερβολή το γεγονός ότι αφόδευσε πάνω στο κρεβάτι. Προσπαθώ να σκεφτώ αν θα πρέπει να χρησιμοποιήσω επίσημη λέξη. Αφόδευσε είναι. Ωραία. Έκανε την ανάγκη της. Number 2. Μπορεί να βλέπει όνειρο εκείνη την ώρα και να νομίζω ότι ήταν στην τουαλέτα η κοπέλα. Ωραία, ξέρεις τι θέλω να σχολιάσω περισσότερο πάνω σε αυτή τη δίκη, ρε φίλε. Ναι. Γελάς γιατί ξέρεις ότι αυτό γίνεται. Μικρός δεν παίζει, ρε φίλε, να μην το έχεις πάθει και θα είναι ψέμα αν πεις ότι δεν το έχεις πάθει. Με το να κατουρίσεις όμως, όχι να χέσεις. Όχι να χέσεις. Το να χέσεις είναι πρόβλημα. Να κατουρίσεις, να νομίζει ότι έχεις πάει τουαλέτα και να κατουρίσεις. Τα λες μικρός, ρε φίλε, όταν φόραγα πάνω, ας πούμε. Μικρός, ναι. Καλά, λίγο πιο μετά την πάνω. Δεν είναι κάτι το οποίο θυμάμαι, αλλά δεν θα αρνηθώ ότι έχει γίνει. Δεν θα είμαι κομπλεξικός και θα πω δεν μου έχει τύχει. Δεν ξέρω, δεν το θυμάμαι ωστόσο, αλλά θα μείνω στο γεγονός ότι τέτοιο. Ωραία. Δεν μου έχει τύχει ωστόσο με την κοπέλα που είμαι να αφοδεύσω πάνω στο μαξιλάρι, ας πούμε, και δεν μου έχει τύχει ούτε αυτή να το κάνει στο δικό μου, έτσι. Μήπως έχει να σκόψει το δάχτυλο. Ούτε αυτό μου έχει τύχει. Δεν έχετε κανένα κοινό με το Γιάννη τον Ντεπ. Δεν έχουμε, όχι. Ούτε πειρατήσει είμαι, ρε φίλε. Ούτε. Ναι. Unpopular opinion, μου άρεσε και πάρα πολύ που είχε παίξει και αυτό με τη σοκολάτα. Το Τσάρλι Στεροστά σοκολάτα. Ναι, και εκεί ήταν φοβερή η ηθοποιία του. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. A.K.A. υποκριτική. Η ηθοποιία με την υποκριτική είναι άλλο πράγμα. Δεν ξέρω. Χρησιμοποιούμε τη λέξη ηθοποιία. Γιατί όχι, μόλις το έκανα. Ποιος θα με σταματήσει. Ποιος θα μου πει, εδώ την είπα την άλλη ακουστή. Ποιος θα με σταματήσει. Κανένας, δικό μου είναι. Το μισό podcast είναι δικό μου, ό,τι θέλω κάνω. Ωραία. Εγώ θέλω να κάνω να σχολιάσω πιο πολύ τους δικηγόρους που είχε η ακουστή. Γιατί οι τυπάδες ήταν κυριολεκτικά σαν να βάλανε εσένα και εμένα. Όχι, αν βάζανε εσένα και εμένα θα κάναν πολύ καλύτερη δουλειά. Έχω να δηλώσω. Το δέχομαι, δεν φαντάζεσαι πόσο πολύ. Είναι τρομερό το πόσο τίποτα δεν κάνανε. Δηλαδή, γιατί? Δεν κάνανε τίποτα. Τι είναι γιατί οι δικηγόροι του Γιάννη του Ντεπ τους σκίσανε. Δηλαδή, ναι. Τους σκίσανε. Δεν τους αφήναν να μιλήσουν. Πήγαιναν να πούνε κάτι και κάτι και λίγο λέγανε objection. Δηλαδή ήταν insane. Αλλά νομίζω ότι και οι δικαστής, να πούμε, ήταν λίγο, δεν ξέρω, ήταν λίγο κρύφο φαν του Γιάννη του Ντεπ, δεν ξέρω. Ήτανε, λες, λιγάκι. Εγώ είδα και τη δήλωση της Χέρτ που βγήκε και είπε ότι νιώθω ότι καταπατήθηκε το δικαίωμά μου στην ελευθερία του λόγου σήμερα και έκανε κάτι τέτοιες δηλώσεις. Έκλαιγε, δεν είδα. Συνήθως κλαίει. Όχι, τη διάβασα. Δεν είδα αν έκλαιγε. Δεν τη διάβασα. Και επίσης και είδα και τη φάτσα της όταν. Ρε φίλε, αλήθεια. Έβγαινε πώς λέγεται, αυτό που βγαίνει στο τέλος, ρε παιδί μου, και λένε το αποτέλεσμα. Ναι. Και έβλεπα. Και είχε ένα βίντεο που είναι με μπλε ροζ μπαλόνι και σκάς και βλέπεις τι φίλη είναι το παιδί. Συγκλονίστηκα, ναι. Έχω μείνει με το στόμα. Ναι, αυτό ακριβώς έβλεπα, ρε φίλε. Μπράβο. Αυτό έβλεπα. Αυτό. Είπες και αποτελέσματα. Όχι, έβλεπα το τέλος. Ετοιμιγορία νομίζω λέγεται. Ωραία. Και
Έδειχνε μόνο τη φάτσα της και κοίταγε κάτω. Και ήταν, λέει, παιδί μου, λες και απλά άραζε, ξέρω εγώ, εκεί. Δηλαδή, τις αλληλείς έλεγαν ότι έχει χάσει τη δίκη, ξέρω εγώ, πρέπει να πληρώσει 15 εκατομμύρια, ότι, ξέρω εγώ, δεν μπορούσε να αποδείξει τίποτα, 1 εκατομμύριο πράγματα. Και σε φάση, ξέρω, άραζε, ας πούμε. Δηλαδή. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Αν είχες δει τη δίκη, δηλαδή κατά τη διάρκεια των εβδομάδων που κύλησε, μετά από ένα σημείο νομίζω ότι ο κόσμος το είχε τούμπανο και αυτή κρυφοκαμάρι για το ποιος θα κερδίσει. Καλά, ναι, το ξέραμε. Οπότε νομίζω ότι. Εντάξει. Το είδε να έρχεται. Ναι. Θέλει να δείξει όμως και λίγο πιο συγκλονισμένη, ας πούμε. Εντάξει, ναι, σίγουρα θα μπορούσε κιόλας. Είναι η δουλειά της. Δηλαδή, αν ήταν, νομίζω θα μπορούσε να υποκριθεί κάτι. Ναι. Εντάξει, ρε φίλε. Υπήρχαν και πολλοί άνθρωποι που είχα παρατηρήσει ότι ήταν πραγματικά obsessed με αυτή τη δίκη. Δηλαδή, βλέπανε φανατικά κάθε μέρα, ας πούμε, τη δίκη. Η οποία εγώ αυτό δεν καταλάβαινε γιατί κράτησε τόσες μέρες. Εγώ δεν είχα καταλάβει γιατί κράταγε τόσες μέρες. Κοίτα, ούτε και εγώ ξέρω, αλλά νομίζω γενικά τα δικαστήρια κρατάνε τόσο πολύ. Επίσης ήταν και ένα τηλεοπτικό γεγονός, οπότε γιατί όχι. Μπορεί να είχαν πληρώσει για τόσα επεισόδια, κατάλαβες. Ο τρανός μπαμπάμ έγινε η δίκη. Δεν κράτησε τόσες μέρες, ρε φίλε. Ναι, δεν ξέρω. Κοίταξε να δεις. Ναι. Είναι insane το πώς αυτό επισκίασε τα πάντα. Δηλαδή, η δίκη επισκίασε τα πάντα. Όταν λέω τα πάντα, δηλαδή τα αρκουδάκια. Ήταν σαν να μπήκε ομπρέλα από πάνω τους, καταλαβες. Και τα επισκίασε. Όχι, απλά είναι ότι κυριολεκτικά ξεχάσαμε για λίγο ότι υπάρχει πόλεμος που έχει φτάσει τον 3ο μήνα. Όταν έλεγες τα αρκουδάκια, εννοούσες τα πάντα τα τέτοια, αυτά τα σπρώματα. Ναι. Και δεν μπορούσα δεν υπήρχε κάποια σύνδεση στο μυαλό μου εκείνη τη στιγμή. Δεν υπήρχε. Αυτά είναι που δεν μπορώ. Ναι, γίνεται και ένας πόλεμος. Εντάξει, να μην επεκταθούμε στον πόλεμο. Είναι ένα άσχημο πράγμα το οποίο συμβαίνει. Ωστόσο, ναι, σίγουρα. Ναι, όχι, θέλω όμως να πω ότι αυτό το ένα άσχημο πράγμα είναι σαν να το ξεχάσαμε για 6 εβδομάδες που είχαμε τη δίκη. Ναι, σίγουρα οι άνθρωποι εκεί δεν το ξεχάσαν, υποθέτω. Αλλά. Ναι. Κοίτα, να σχολιάσουμε και μερικούς Ουκρανούς που ανεβάζανε κάτι βίντεο που καθόντουσαν και παίζανε LOL ενώ από έξω σκάγανε ρουκέτες. Δεν ξέρω. Υπήρχε αυτό το βίντεο. Ναι. Έχουν ανεβάσει αρκετά στο TikTok τέτοια που έξω γίνεται χαμός και είναι χαλαροί, ξέρω εγώ, και κάθονται και δεν κλείνουν υπολογιστή, κάθονται, αράζουν, βλέπουν YouTube και τέτοια. Είναι θεαματικό το πόσο συνηθίζει ένας άνθρωπος ένα πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή, ότι μέχρι και ένα ακραίο γεγονός το οποίο είναι ένας πόλεμος, ας πούμε. Ναι. Το πόσο ο άνθρωπος μπορεί να το συνηθίσει και να κάθεται, ας πούμε, χαλαρός. Και είναι κακό βασικά. Δεν ξέρω. Και είναι πολύ κακό. Είναι κακό να συνηθίσει κάτι τέτοιο. Είναι κακό γενικά ο πόλεμος, αλλά anyway. Ναι. Εκτός αν γίνεται μέσω των social media. Και είναι keyboard warriors. Δεν ξέρω. Ωραία, έχεις δει το βίντεο που είναι ένας τύπος και λέει The real true keyboard warrior και τσαντίζεται, ας πούμε, και παίρνει το keyboard, το πληκτρολόγιο του και το πετάει πάνω στον άλλο και το σπάει πάνω του. Αυτό θεωρώ από μένα, δηλαδή εμένα με κέρδισε αυτό. Ότι αυτό είναι keyboard warriors. Ναι, δηλαδή φαντάζομαι ανθρώπους έτοιμοι για μάχη να χτυπάνε ο ένας τον άλλο με πληκτρολόγια, ας πούμε. Και να είναι από πίσω να πετάνε ποντίκια. Ως το ξοβόλι, ας πούμε. Εγώ και εσύ νομίζω ότι έχουμε πολύ καλό όπλο. Η ελληνική αστυνομία εννοώ πληκτρολόγιο. Μην γίνει τώρα κανένα αστείο και έρθουν και με συλλάβουν. Γιατί έχουμε αυτά. Και εσύ δεν έχεις το ίδιο με ένα που κόβει άκρη. Ή το άλλο που κουβώσουνα με την άκρη. Το Corsair δεν έχεις. Α, ναι. Έχεις δίκιο. Ωραία. Πρέπει να εξηγήσω όμως στον κόσμο τι είναι αυτό το πράγμα. Πρέπει ναι. Το πληκτρολόγιο μας, η κατασκευή που. Γιατί έχουμε ίδιο πληκτρολόγιο, παρόμοιο δεν θυμάμαι. Όντως. Έχει. Οι γωνίες του δεν είναι ομαλές, παιδί μου, δεν είναι smooth όπως είναι στα περισσότερα πληκτρολόγια. Για κάποιο λόγο αποφάσισε η εταιρεία αυτή τις γωνίες να τις κάνει θανάσιμες. Και αν κατά λάθος ακουμπήσεις πάνω, είσαι σαν την ωραία κοιμωμένη που ακουμπάει το δαδράκτη και πέφτει για ύπνο. Ναι, έχω κοπεί άπειρες φορές και έχεις αυτό το. Είναι σαν αυτό που κόβεσαι. Πιο βαθύ βασικά από αυτό που κόβεσαι σε χαρτί. Είναι πιο έντονο. Δηλαδή, αν κάνεις ένα λάθος και δηλαδή πας να πατήσεις το συν και φύγει λίγο το χέρι, τελείωσες. Αυτό ήταν. Σου έχει κόψει. Πας για ράματα μετά, ας πούμε. Ειδικά τον πρώτο καιρό. Οπότε άνετα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε keyboard fight, ξέρω εγώ. Και βέβαια. Μπορώ να το πετάξω. Το πετάμε πάνω σε ανθρώπους και θα κόβω. Ωραία. Ξεφύγαμε. Ένα βάμα πίσω. Ναι. Ωραία. Αυτό εγώ έχω να πω συγχαρητήρια στους δικηγόρους του Γιάννη του Ντεπ, οι οποίοι εντάξει, πρέπει να γίνουν διάσημοι νομίζω μέσα από αυτή τη δίκη. Και στην κυρία, πώς την είπαμε την άλλη?
Ακουστή. Στην κυρία Ακουστή, μπράβο, το ξέχασα. Στην κυρία Ακουστή. Ίσως είναι χέρτη, είναι ακουσμένη βασικά. Είναι ακουσμένη. Σίγουρα την έχει ακούσει πάντως. Σίγουρα. Αυτό σίγουρα. Ωραία. Έχω να προτείνω ότι την επόμενη φορά θα χρειαστείς δικηγόρους. Μπορείς να πάρεις εμένα και τον Αλέξανδρο. Είμαστε πολύ καλύτεροι από αυτούς που είχες. Αυτό. Δεν υγιόμαστε κι εμείς να κερδίσουμε τη δίκη, αλλά είμαστε σίγουρα μια καλύτερη λύση. Και φαινόμαστε και έμπιστοι, γιατί έχουμε και ένα podcast που λέγεται Χάσιμο Χρόνου, το οποίο θα πρέπει να το ακολουθήσει σε όλες τις πλατφόρμες των social media μας. Μόνο που δεν έχουμε Tumblr, οπότε αρχικά γιατί χρησιμοποιείτε Tumblr και κατά δεύτερον, τι να ανεβάσουμε στο Tumblr, έτσι. Αυτό για τις όντως δεν είναι. Δεν ξέρω, νομίζω ότι έχουμε ξανακάνει αυτή τη συζήτηση και δεν θυμόμουν τι είναι το Tumblr. Ωραία. Anyway, αυτά για σήμερα. Για σήμερα. Mm-hmm. Την επόμενη φορά ελπίζουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Ήμουν ο Αλέξανδρος. Ήμουν ο Κωνσταντίνος, αλλά δεν με έπεισες. Και με έχεις πει σε όλο το επεισόδιο. Δεν ξέρω. Μπορεί να ήμουν ο Αλέξανδρος. Έτσι. Ωραία. Ποιος ξέρει. Μπορεί να ήμουν ο Κωνσταντίνος. Και αυτό που μπορεί να ήταν το χάσιμο χρόνο. Ξύπνα, τελείωσε.